mistake, it's not just his fault. If I'm a centre back and I make a mistake, it's not just my fault. It's the goalkeeper's fault too because he didn't talk to me. If I'm a CDM and I make a mistake, it's the centre back's fault too because he didn't talk to him. So communicate, talk to each other properly, and I don't want to hear anyone shouting, any fights going on here on the pitch. Μπαίνουμε στην πέμπτη επιστροφή του πρωταθλήματος σήμερα με London International, έναν βατό αντίπαλο. Ποια είναι η γνώμη σου για το παιχνίδι? Σίγουρα θέλουμε νίκη, να συνεχίσουμε από την προηγούμενη εβδομάδα, από εκεί που τελειώσαμε. Έχουμε παίξει πάρα πολύ καλά στα προηγούμενα παιχνίδια, σταθήκα μάτια, αλλά νομίζω αυτή τη στιγμή, σε αυτό το παιχνίδι ήρθε η ώρα μας. Κάποιον να ξεχωρίσεις από σήμερα? Όχι, λειτουργούμε πάντα σαν ομάδα, δεν ξεχωρίζουμε κανέναν. Malcolm! Come on! Bravo Nicolo! Bravo! Λάμπρο ανέβα! Φύγε! Μπράβο! We had all the goal, oh my god. So, I'm having an orgasm. what do you think of the team? Really good. Unbelievable performance. I think first 10 minutes I think we needed a bit of time to get used to things. Yeah, adjusted well to the pressure. Thank you. Take it! Ξεκινήσαμε πολύ άσχημα, δεν ήμασταν καθόλου συγκεντρωμένοι. Παρ' όλα αυτά προσπαθήσαμε να ελέγξουμε το ρυθμό του αγώνα. Δεχτήκαμε ένα γκολ κόντρα στη ροή του αγώνα, θα πω εγώ. Και εκεί πέρα ξεκίνησε νομίζω μια κατηφόρα 10 λεπτών που χάσαμε εντελώς τις θέσεις μας, χάναμε τους παίχτες στο κέντρο, δεν μπορούσαμε να συνεννοηθούμε, κάναμε βιαστικές κινήσεις ακόμα και τα πέραμε την μπάλα. Παρ' όλα αυτά, με βάση το πλάνο και το ατομικό ταλέντο που έχουμε σε κάποιες θέσεις, καταφέραμε να βγούμε στην αντεπίθεση, να πετύχουμε τέρματα σημαντικά και να γυρίσουμε τούμπα το παιχνίδι πριν το ημίχρονο. Πάνω απ' όλα και πέρα από αυτές τις νίκες προσπαθούμε να χτίσουμε μια νοοτροπία σοβαρής ομάδας εδώ πέρα, από την οποία θα έρθει και μια νοοτροπία νικητή που ελπίζω να καταφέρουμε να έχουμε.